Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η σημερινή συζήτηση Βουλή συμπίπτει με μια συγκεκριμένη πολιτική συγκυρία, τη διενέργεια των πρόσφατων ευρωεκλογών. Στο ναό λοιπόν της Δημοκρατίας, στην εθνική μας αντιπροσωπεία, οφείλουμε να συζητάμε για όσα απασχολούν την κοινωνία. Να προβληματιζόμαστε, να εκθέτουμε τις απόψεις μας και τις προτάσεις μας με ειλικρίνεια και να μην κρυβόμαστε. Οφείλουμε όμως και κάτι ακόμα. Να μην λαϊκίζουμε, να μην λέμε ψέματα στους πολίτες και να αποδεικνύουμε με πράξεις ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η πρόοδος και το καλό του τόπου μας και κυρίως των ανθρώπων του. Ακούω με ενδιαφέρον την κουβέντα για τις ευρωεκλογές από το βράδυ της περασμένης Κυριακής μέχρι και σήμερα. Είδα και τα αποτελέσματα και ξέρετε κάτι. Σε περίπτωση που κάποιος δεν τα είδε και παρακολουθήσει τη δημόσια συζήτηση και κουβέντα των στελεχών της αντιπολίτευσης, θα πιστέψει κάτι εντελώς διαφορετικό, επειδή μάλλον κάτι δεν έχετε αντιληφθεί. Η Νέα Δημοκρατία ήταν, είναι και θα παραμένει η πολιτική παράταξη που πιστεύονται οι Ελληνίδες και Έλληνες. Είναι πρώτη με διαφορά, είναι πρώτο κόμμα, η διαφορά με το δεύτερο είναι τεράστια και επίσης είναι μια ισχυρή πολιτική δύναμη στην Ευρώπη. Η παράταξη από την οποία οι πολίτες περιμένουν υπεύθυνες λύσεις και προοπτική για το μέλλον. Ναι, σημειώθηκαν απώλειες, αλλά ξεχνάτε κάτι. Οι πολίτες δεν παρασύρθηκαν από τον λαϊκισμό και τις απλουστευμένες προτάσεις τις δικές σας που διατυμπανούσατε επί 2 μήνες όσο κρατούσε η προεκλογική περίοδο. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω και τους πολίτες της Δωδεκανήσου που έδωσαν για μια ακόμη φορά ένα μεγάλο ποσό στη Νέα Δημοκρατία στη Δωδεκάνησο και την φέρανε ξανά πρώτη δύναμη. Το μήνυμα των πολιτών που επέλεξαν την αποχή έχει ληφθεί από την κυβέρνηση. Και αν το προηγούμενο διάστημα τα προβλήματα των πολιτών ήταν μία φορά ο αντίπαλός μας, σήμερα πιστέψτε με είναι 2 φορές. Και έχει μεγάλη σημασία και αξία αυτό για εμάς. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στην πολιτική υπάρχουν 2 ειδών ανθρώποι. Εκείνοι που βάζουν τον πύχη των προσδοκιών ψηλά για να προσπαθήσουν να τον περάσουν ακόμα και αν δυσκολευτούν, και εμείς τον βάζουμε ακόμα ψηλότερα, και εκείνοι που βάζουν πολύ χαμηλά τον πύχη για να αποκρίνονται ότι το ξεπέρασαν άνετα. Εμείς ανήκουμε στην πρώτη ομάδα. Στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Νέας Δημοκρατίας ο πύχης των προσδοκιών ήταν και θα είναι πάντα ψηλά. Και είμαστε αποφασισμένοι να μετρηθούμε με τα προβλήματα και τις χρόνιες παθογένειες, αυτή τη φορά ακόμα πιο γρήγορα, ακόμα πιο τολμηρά, όσα εμπόδια και αν προκύπτουν. Δεν υπάρχει κανένα μέλος κυβέρνησης που θα ισχυριστεί ότι δεν έχουν γίνει παραλήψεις όλα αυτά τα χρόνια. Δεν παριστάνουμε ούτε τους αλάνθαστους ούτε τους παντογνώστες. Έχουμε αποδείξει όμως ότι εργαζόμαστε και όποιος εργάζεται κάνει και λάθη. Να ξέρετε, τα αναγνωρίζουμε, τα διορθώνουμε και συνεχίζουμε. Αυτή είναι η τεράστια αξία και η διαφορά μας. Υπάρχει όμως και κάτι που μεγάλη μου απογοήτευση έχω διαπιστώσει. Μιλάω για το φαινόμενο της αποχής. Πρόκειται για ένα φαινόμενο της εποχής που αποτελεί έναν από τους μεγαλύτερους κινδύνους για τη δημοκρατία μας μαζί με τον λαϊκισμό. Και ξέρετε κάτι, η απογοήτευση δεν αφορά μόνο την αποχή. Αφορά και τα συμπεράσματα που εξάγουν οι πολιτικές δυνάμεις της αντιπολίτευσης όταν καλούνται να την αναλύσουν και να την αντιμετωπίσουν. Δηλαδή, να σας ρωτήσω ειλικρινά, αυτά που υποστηρίζετε όλες αυτές τις μέρες έχετε καταλάβει ως αίτια της αποχής? Θεωρείτε ότι με τον τρόπο που ενεργείτε παρακινείτε τους πολίτες να προσέρχονται τις εκλογές και να ασχολούνται με την πολιτική? Βλέπω τους εκπροσώπους των κομμάτων της αντιπολίτευσης να ερίζουν για το ποιος θα εκφράσει είτε την κεντροαριστερά, είτε σήμερα το ακούσαμε ποιος θα εκφράσει την άκρα δεξιά. Ποιος θα γυθεί σχηματισμών και ποιος θα αμφισβητήσει τον πρόεδρό του. Υπάρχει κάποιος ανάμεσά σας που κρίνει ότι το μέλημα της κοινωνίας και ο λόγος που απήγε από τις ευρωεκλογές ο λαός και οι πολίτες είναι επειδή δεν του αρέσει ο αρχηγός, για παράδειγμα, της αντιπολίτευσης? Από την αποχή χάνει η δημοκρατία, χάνει το πολίτευμά μας, χάνουμε όλοι κυρίως ως πολίτες. Η αποστροφή στην πολιτική και τις εκλογές είναι αποστροφή στη λύση των προβλημάτων και αυτό είναι το πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε όλοι μαζί. Η σημερινή διαδικασία για το λιμάνι της Καβάλας αποτελεί ένα αντιπροσωπευτικό παράδειγμα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλούμαστε σήμερα λοιπόν να υπερψηφίσουμε ή όχι την παραχώρηση του Φίλιππου Β μετά από την επεξεργασία που έγινε στις αρμόδιες επιτροπές της Βουλής.
Μέσα από αυτή τη διαδικασία αντιληφθήκαμε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των φορέων της τοπικής κοινωνίας, της τοπικής αυτοδιοίκησης αλλά και κοινωνικοί φορείς τάσσονται υπέρ της συγκεκριμένης παραχώρησης. Το αντιληφθήκατε ή το αξιολόγησε κανείς από εσάς, από την αντιπολίτευση? Αμφιβάλλω. Αμφιβάλλω γιατί στις επιτροπές, ενώ ήσασταν όλοι με επιφύλαξη, σήμερα δείχνουν ότι δεν λάβετε κανένας από εσάς το μήνυμα της κοινωνίας και των πολιτών. Γιατί θα έπρεπε να έρθετε σήμερα να στηρίξετε αυτή την απόφαση και αυτή την κύρωση. Η υποπαραχώρηση του Φιλίππου Β σε ιδιώτη επενδυτή γίνεται στη βάση του νόμου που είχε υπογράψει η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Να σημειώσουμε στο σημείο αυτό και να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Το δημόσιο δεν χάνει καμία κυριότητα. Το είπαμε πάρα πολλές φορές. Όπως επίσης είπαμε ότι το παράρτημα 15 ήταν κατευθυνμένο στο ειδικό γραμματέα για όποιον ήθελε να δει τις ειδικές συμφωνίες που υπήρχαν στην αγοραπολισία. Επίσης είπαμε ότι οι εργαζόμενοι που υπάρχουν στον ΦΥΛΠΑ Β είναι ένας εργαζόμενος. Όσο για τους φορτωτές, αυτοί είναι καταγεγραμμένοι στο Εθνικό Μητρό, είναι επιστοποιημένοι και θα συνεχίσουν να εργάζονται. Και ο ένας εργαζόμενος, για τον οποίο όλοι ξαφνικά σήμερα τοποθετηθήκατε ότι δεν υπήρχε ενδιαφέρον για τους εργαζομένους, έχει δηλωθεί ότι αν δεν θέλει ο ίδιος να συμμετέχει στο νέο σχήμα, θα μπορεί να εργαστεί, να πάει στον οργανισμό Λιμένου Καβάλας, ο οποίος συνεχίζει να υπάρχει και να λειτουργεί. Ο ιδιώτης επενδυτής αναλαμβάνει σαφείς υποχρεώσεις και δεσμεύσεις εκτός του αντιτίμου που καλείται να καταβάλει τόσο στον οργανισμό Λιμένου Καβάλας όσο και στο ΑΙΠΕΔ. Μέσα στις υποχρεώσεις του επενδυτή συμπεριλαμβάνονται η δημιουργία τελωνίου και λιμεναρχείου αλλά και αναδάσωση στα άσπρα χώματα ή άσπρο άμμο όπως τη λένε τοπικά. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν όλοι πόσο σημαντικό είναι να δημιουργηθούν υποδομές του τελωνίου και του λιμεναρχείου στην περιοχή, αλλά και τα πολλαπλά ωφέλη για την πόλη της Καβάλας αφού θα αποσυμφορηθεί από το κυκλοφοριακό πρόβλημα ο αστικός ιστός της πόλης. Τα οχήματα πλέον θα μπορέσουν να φεύγουν κατευθείαν μέσω της γραμματείας οδού προς τις βαλκανικές χώρες και την Ευρώπη. Το παραπάνω δεδομένο αφορά την τοπική κοινωνία και αν κάποιος από την Καβάλα παρακολούθησε σήμερα όλη τη συζήτηση θα είδε ότι αυτό δεν αφορά καθόλου την αντιπολίτευση. Δηλαδή δεν αφορά κανένα από εσάς το μέλλον και η καλυτέρευση και η βελτίωση της κανονικότητας και της ζωής των ανθρώπων στην Καβάλα. Ο Φίλιππος Β είναι το μόνο εμπορικό λιμάνι το οποίο συνδέεται απευθείας με την Εγνατία Οδό και από το οποίο γίνεται μεταφορά εμπορευμάτων, σιτηρών, μαρμάρων και διαφόρων υλικών. Η επένδυση που θα γίνει στο Φίλιππο Β, όπως είπε και ο Υπουργός μας, δεν αναβαθμίζει μόνο την πόλη της Καβάλας, αλλά συνολικά την περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Όταν συζητάμε τέτοιες συμφωνίες, οφείλουμε να συναπολογίσουμε και κάτι ακόμα. Τις διεθνείς εξελίξεις, τις γεωπολιτικές αλλαγές στην περιοχή μας, σε συνδυασμό με το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης από τη μία πλευρά και το λιμάνι της Θεσσαλονίκης από την άλλη. Και δεν υπάρχει ούτε ένα παπούτσι δεξί και ένα παπούτσι αριστερό. Αυτό δηλαδή είναι απίστευτο που ακούσαμε σήμερα από δύο διαφορετικούς χώρους. Και από την Ελληνική Λύση και από το ΚΚΕ. Ακούσαμε για τα παπούτσια. Θα θυμίσω ότι το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης δεν έχει ιδιωτικοποιηθεί, παραμένει στο ελληνικό κράτος και το λιμάνι της Καβάλας, ένα κομμάτι ο Φίλιππος Β παραχωρείται, παραμένει στην ελληνική κυριότητα. Δημιουργείται λοιπόν η Εγνατία των λιμανιών και διαμορφώνονται πολύ ευνοϊκές συνθήκες ώστε η Μακεδονία και η Βόρεια Ελλάδα συνολικά να μετατραπούν σε ένα διαμετακομιστικό κέντρο και εμπορικό κέντρο τόσο για τα Βαλκάνια όσο και μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Οι πολίτες είτε μας ψήφισαν, είτε μας καταψήφισαν, είτε επέλεξαν την αποχή, βλέπουν προσεκτικά και κρίνουν. Δεν σταματήσαν και δεν θα σταματήσουν, πιστέψτε με. Οφείλουμε λοιπόν σε ένα νομοσχέδιο όπως το συγκεκριμένο για την παραχώρηση του Φίλιππου Β να είμαστε και σοβαροί και υπεύθυνοι. Χωρίς αιμονές, χωρίς ιδεολογικά και κομματικά γυαλιά, πρέπει να προσπιστούμε το δημόσιο συμφέρον, να ακολουθήσουμε και να εφαρμόσουμε αναπτυξιακές πολιτικές μέσω των οποίων δεν θα λύνουμε απλά τα καθημερινά προβλήματα, αλλά θα βελτιώνουμε και την καθημερινότητα των πολιτών. Ένα από τα βασικά μηνύματα που μας έστειλαν οι πολίτες πριν λίγες μέρες προς όλο το πολιτικό σύστημα ήταν η εντολή τους να κινηθούμε πιο γρήγορα, πιο υπεύθυνα, με μεγαλύτερη ωριμότητα, δίνοντας άμεσες λύσεις στα καθημερινά προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Σε αυτή τη λογική στοχεύουμε να εργαστούμε και τα επόμενα χρόνια, χωρίς πολλά λόγια, αλλά με πράξεις και έργα.
Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, οφείλουμε να σταθούμε στο ύψος της περίστασης, να αντιληφθούμε τα μηνύματα που μας έστειλαν οι πολίτες και να πράξουμε όλοι μας αναλόγως. Στη μάχη με τα προβλήματα δεν περισσεύει κανείς και δεν πρέπει να υπάρχουν χαμένοι, μόνο νικητές, και πρέπει όλοι μαζί να κερδίζουμε για το καλό των Ελλήνων πολιτών. Όπως έγραψε και ο μεγαλύτερος Έλληνας φιλόσοφος, ο Αριστοτέλης, με την αλήθεια όλα τα δεδομένα βρίσκονται σε αρμονική συμφωνία, ενώ με το ψεύδος γρήγορα έρχεται σε διαφωνία και σύγκρουση το αληθές. Είναι λοιπόν υποχρέωσή μας να λέμε μόνο αλήθεια στους πολίτες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Υφυπουργό.